Ανώτεροι αξιωματούχοι των μυστικών υπηρεσιών ανέκριναν τον ταγματάρχη για τις συνθήκες κάτω από τις οποίες κατόρθωσαν οι Κενιάτες πράκτορες να απαγάγουν τον Κούρδο ηγέτη και τελικά να βρεθεί στα χέρια της ΜΙΤ και στα κελιά του νησιού Ήμραλη. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Ξανά στην έδρα μας. Δυστυχώς, ευτυχώς, δεν ξέρω τι να πω. Σήμερα είναι η Κυριακή, 13 Οκτωβρίου του 2024. Τι να πούμε πάλι για τα της υπαίθρου, δεν χρειάζεται κάθε μέρα τώρα να σας φορτίζομαι κι εγώ. Απλώς θέλω να σας πω ότι στην άσκηση που η τελική φάση της οποίας έγινε την Πέμπτη στην Κύπρο, την άσκηση Ήρης 2024, σίγουρα συμμετείχαν οι ακόλουθοι άμυνας των ΗΠΑ, της Βρετανίας και της Γαλλίας. Θα έχουμε πλήρες ρεπορτάζ στο αυριανό γιατί η συμμετοχή και η παρουσία του σε μία άσκηση στην οποία εκτέλεσαν εικονικές βολές ελληνικά αεροσκάφη F-16 και μάλιστα μια άσκηση που είχε και επιθετικές ενέργειες, έχει ισχυρό πολιτικό συμβολισμό. Φυσικά κάποιοι πήγαν εκεί για να κάνουν φανερή κατασκοπία, να δουν ποιες είναι οι δυνατότητες, να αξιολογήσουν. Αξιωματικοί είναι όλοι, ποιες είναι οι πραγματικές δυνατότητες της εθνοφρουράς, της εθνικής φρουράς μάλλον. Η παρουσία της Ελλάδας εκτιμώ ότι είναι πολύ δύσκολο, έως αδύνατο να έστειλε η Ελλάδα και μέλη της εθνοφρουράς, εθνοφύλακες, της εθνοφυλακής μάλλον, και 2 F-16 που να κάνουν και εικονικές προσβολές. Πιστεύω ότι υπήρχε τουλάχιστον μια ενημέρωση και δεν υπήρχε και κόκκινο φως, που σημαίνει όλα αυτά καλό είναι να τα αξιολογήσουμε. Τώρα, προχθές διαβάσαμε ένα άρθρο του Παναγιώτη Ταναμπασίδη, ο οποίος μάλιστα, όπως είχαμε μια συνομιλία, μου είπε ότι όντως με αφορμή την έκθεση Ντράγκη έγραψε το άρθρο. Δηλαδή ήταν μια, όχι σύνοψη, μια εξαιρετικά συνεπτυγμένη έκθεση για την ελληνική οικονομία, με τίτλους και κέρια σημεία. Έτσι. Ούτε ο άνθρωπος διεκδικεί δάφνης γι' αυτό. Εγώ πάντως το αξιολόγησα, το θεώρησα ότι είναι βατό για τον μέσο πολίτη. Δηλαδή δεν έχει εξειδικευμένους οικονομικούς όρους που δεν τους καταλαβαίνουμε. Και γι' αυτό τώρα έχουμε από τις ΗΠΑ, από το Σικάγο, από τον δόκτορα Παναγιώτη Ευαγγέλου, έχουμε μια, όχι ακριβώς απάντηση, αλλά λέει θέλει να συμβάλλει και αυτός στο θέμα. Να δούμε τι μας λέει, έχει ενδιαφέρον. Καλημέρα κύριε Καλεντερίδη, άκουσα την αναφορά σας στο άρθρο του κυρίου Ταναμπασίδη. Έχω τα ακόλουθα σχόλια. Επαναλαμβάνει χιλιοεπεμένα πράγματα. Αυστηρότερα κομίζει γλάφκας εις Αθήνας. Γλάφκαν. Ο ίδιος μου λέει, συγγνώμη για το βιαστικό γράψιμο και τυχόν λάθη έκφρασης, γιατί το έγραψε πιθανόν γιατί δεν είχε χρόνο.
Το 1992, σε συνέδριο της Παναρκαδικής Ομοσπονδίας Αμερικής στην Τρίπολη, από τις πιο ισχυρές στις ΗΠΑ, έγινε διάλεξη από τον υποφαινόμενο, εννοεί από τον ίδιο τον κύριο Ευαγγέλου, με θέμα πώς ιδιωτικές επενδύσεις, που κατά τα άλλα είναι σημαντικά αποδοτικές, μετατρέπονται σε αρνητικές λόγω θεσμικών παραγόντων. Ένα παράδειγμα. Μία γνωστή και σοβαρή επιχειρηματίας από το Σικάγο επισκέφτηκε τότε την Αθήνα μαζί με τον πρόεδρο της ξενοδοχειακής αλυσίδας Marriott για να αγοράσουν τον Αστέρα της Βουλιαγμένης. Την συνάντησα στην Αθήνα και μου είπε τον λόγο της επίσκεψής της. Την ρώτησα τι απέγινε τελικά και μου είπε: Παναγιώτη, ξέρεις πόσοι μου ζήτησαν χρήματα κάτω από το τραπέζι? Δεν τα ανέχομαι αυτά. Το ίδιο και ο πρόεδρος της Marriott. Διακόψαμε συνομιλίες. Καταλαβαίνετε πώς εξευτελίζουν τη χώρα? Τριτοκοσμική εικόνα τριτοκοσμικής χώρας είναι αυτή. Ζητάει ο ένας, ζητάει ο άλλος, ζητάει ο άλλος. Τι είναι αυτό? Σε άλλες χώρες που είναι νοικοκαιρεμένοι ζητάει ένας και τελειώσαμε. Εδώ ζητούσαν όλοι. Το νοικοκαιρεμένοι σε εισαγωγικά, έτσι. Διακόψαν τελικά τις συνομιλίες. Γενικά για το ρόλο των εν γέννη θεσμών στην εξέλιξη της ελληνικής οικονομίας και το δέον γενέσθε, σας παραπέμπω σε άρθρο μου που αναρτήσαμε και εμείς στον Ινφογνώμων πολιτικά, τώρα είπαμε geopolitico.gr, εκεί μπαίνουμε, στις 15 Απριλίου 2024, σε απάντηση του κυρίου Ευαγγέλου σε άρθρο του τέως Προέδρου της Ελληνικής Δημοκρατίας με τίτλο «Και η πολιτεία των θεσμών», και λέει μεταξύ άλλων ένα κομμάτι μας παραθέτει τι έγραψε σε εκείνο το άρθρο του. Η πολιτεία των θεσμών. Εκείνο που αποσιωπάται ή διαστρεβλώνεται ή παραμορφώνεται από τον τέως Πρόεδρο είναι ότι οι ίδιοι οι θεσμοί με τις αποφάσεις τους, την ανικανότητά τους να προσδιορίσουν και να εφαρμόσουν έγκαιρα, ξεκάθαρα και σταθερά κανονιστικά πλαίσια λειτουργίας των αγορών και των τραπεζών, και με τις βέβαιες προσδοκίες που δημιουργούν για την αντιμετώπιση ανισορροπιών με βραχυχρόνια κομματικά και πολιτικά κριτήρια, χειροτερεύουν σφόδρα όχι μόνο την οικονομική αποτελεσματικότητα, αλλά και την αντιπροσωπευτική δημοκρατία, την κοινωνική δικαιοσύνη και τα ανθρώπινα δικαιώματα. Αντί να αναζητούμε αποδιομομπαίους τράγους στις αγορές, στις τράπεζες, ας συγκεντρωθούμε στο άλλο σκέλος της αταξίας, δηλαδή στους ίδιους τους θεσμούς, αρχίζοντας με τον θεσμό της ελληνικής αντιπροσωπευτικής δημοκρατίας. Δεν θα χρειαστεί να ασχοληθούμε και με άλλους, αν δούμε αυτό. Αρχικά ας μας απαντήσει ο τέος Πρόεδρος τι είδους αντιπροσωπευτική δημοκρατία έχουμε, ποιοι είναι οι πραγματικοί εντολείς, όταν αγνοεί τους θεωρητικά εντολείς της και η ενημέρωση των πολιτών είναι φτωχή, ρηχή και αποπροσανατολιστική. Μήπως αυτή φέρει τη μεγαλύτερη ευθύνη για την σχεδόν εξαφάνιση κάθε μεγάλης ελληνικής επιχείρησης και βιοτεχνίας ή την αποδημία του στο εξωτερικό μαζί με το ελληνικό ανθρώπινο κεφάλαιο? Ποιος κατέστρεψε τα ελληνικά ναυπηγεία, διόγκωσε το παρασιτικό δημόσιο και τελικά χρεοκόπησε τη χώρα? Δεν έχει ευθύνη που εξέθρεψε τέτοιους συνδικαλιστές όπως τη ΔΕΗ και φοιτητές που κτίζουν καθηγητές τους στα γραφεία τους και για αμέτρητα άλλα? Αλλά προτιμότερο να μην μας απαντήσει. Πρώτα, να καταγράψει για παράδειγμα την διαχρονική παρεμβατικότητα της ελληνικής δημοκρατίας στις ελληνικές αγορές, τράπεζες και δημόσιες επιχειρήσεις, οργανισμούς, ταμεία και υποδομές. Επίσης, να απεικονίσει την διαχρονική εξέλιξη των δημοσίων ελλημάτων. Να αξιολογήσει τη διαχρονική λειτουργία των υποθεσμών, δηλαδή της απονομής της δικαιοσύνης, την ανταπόκριση των δημοσίων υπαλλήλων στα καθήκοντά τους, ιδιαίτερα των εθισμένων στο φακελάκι, τις συνδικαλιστικές μεθόδους και τις κομματικές πολιτικές αντιλήψεις κλπ. Να μας αναπτύξει το ρόλο και την εξέλιξη του ξένου παράγοντα στην Ελλάδα από το 1821 μέχρι σήμερα. Να μας εξηγήσει γιατί δεν προχωρούν οι γερμανικές αποζημιώσεις. Ακόμα να μας ενημερώσει γιατί πληρώνουμε πρόστιμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την άρνησή μας να προσδιορίζουμε τα ελληνικά θαλάσσια σύνορα. Εντάξει, τα πληρώνουμε κάθε χρόνο. Μετά να αναλογιστεί τις συνέπειες τους πάνω στην ελληνική οικονομική αποτελεσματικότητα, την κοινωνική δικαιοσύνη και τα ανθρώπινα δικαιώματα. Θα οχρεούν τα πρόσωπα των αγορών και των τραπεζών. Συμπέρασμα.
ας είμαστε αρκετά περισσότερο πολίτες παρά επίκοοι. Εκτός από τους θεσμούς και το δέον γενέστε για αυτούς, πρέπει να αναφέρω και τα ακόλουθα. Λέει τώρα κάποιες προτάσεις. Στον ιδιωτικό τομέα τις αποφάσεις τις λαμβάνουν οι καταναλωτές και οι επιχειρήσεις. Γνωρίζουν τα ενδιαφέροντά τους και εντοπίζουν τις ευκαιρίες που καλύτερα από άλλους και ιδιαίτερα από τους κρατικούς υπαλλήλους. Οι θεσμοί πρέπει να τους σέβονται και εξυπηρετούν ευχάριστα και αποτελεσματικά και να δημιουργούν ένα εθνικό, ανταγωνιστικό και φρόνιμο οικονομικό και νομικό περιβάλλον μέσα στο οποίο θα λειτουργούν οι ιδιώτες. Η αγοραστική δύναμη του κάθε ιδιώτη και τα κέρδη κάθε επιχείρησης προσδιορίζουν τα όρια της συμπεριφοράς των. Δηλαδή, τι και πού αγοράζουν και τι μπορούν να δανειστούν. Όχι θεσμικές παρεμβάσεις περί του αντιθέτου. Επίσης, η βιομηχανική παραγωγή για υποκατάσταση των εισαγωγών δεν πρέπει να είναι αυτός σκοπός. Η μεγαλύτερη κερδοφορία ίσως να είναι αλλού. Αυτό, κύριε Ευαγγέλου, δεν το κατάλαβα. Γιατί να μην είναι αυτός σκοπός? Γιατί η Ελλάδα να μην είναι αυτάρκης σε βασικά ζητήματα? Θα επιστρέψω, αλλά για να μην χαλάω τον ηρμό σας θα το πω μετά. Επιστροφή στις βασικές ελληνικές και οικονομικές αξίες στα σχολεία και κοινωνία γενικότερα. Όπως τα αγαθά κόπης κτώνται, νους υγιής εν σώματι υγιή, ευγενής άμυλα, αποταμίευση, μελετημένη επένδυση, αποφυγή της πατάλης και παρασιτισμού, παιδεία, εκπαίδευση, μετεκπαίδευση και εμπειρία, μάθε τέχνη και άστινε, έρευνα και εξειδίκευση, πρότυπα και παραδειγματισμός, στόχος και προγραμματισμός κλπ. Έχετε ακούσει τις αριστερές και γενικά τις λεγόμενες προοδευτικές δυνάμεις να μιλούν για αυτά? Ακόμα και τις συντηρητικές δεν έμειναν όλα αυτά τώρα. Αυτά όλα ήταν παλιά. Τώρα ο ένας έχει μπει στα χωράφια του άλλου και παιδιά τα οποία μεγάλωσαν σε περιβάλλον ακραίας φτώχειας, που φύλαγαν πρόβατα, εγώ αγελάδια φύλαγα, βοηθήθηκαν από την οικογένειά τους, στο σχολείο τους και την κοινωνία τους και κατέληξαν σε πρότυπα και έδεσαν στόχους. Και με αυτά τα εφόδια και τη δωρεάν παιδεία φοιτήσαν στα μεγαλύτερα πανεπιστήμια του κόσμου και μεγαλούργησαν. Και έχουν διάθεση για να ανταποδώσουν στην κοινωνία και στην πατρίδα. Και εδώ τελειώνω. Γεια χαρά, Παναγιώτης Ευαγγέλου, PhD Chicago. Είπα. Καταρχάς, αυτό να σας πω ότι είναι όχι χαρά, τεράστια ικανοποίηση ότι και μας παρακολουθούν άνθρωποι από το εξωτερικό. Το πιο σημαντικό είναι ότι δείχνουν ό,τι έγραψε ο κύριος Ευαγγέλου, δείχνει ότι έχει αγάπη και πόνο. Τον πονάει αυτό που βλέπει και νιώθει που γίνεται στην Ελλάδα και που επικοινωνούν και μαζί μας, και εμείς όποτε έχουμε χρόνο και μπορούμε να θέσουμε υπόψη των φίλων μας, των τηλεθεατών μας, κάποια από αυτά τα μοιραζόμαστε. Τώρα, σε σχέση με τη βιομηχανική παραγωγή στην Ελλάδα, ακούστε, δεν είναι μόνο η σοκολάτα, ξέρετε, αυτές οι εθιστικές ουσίες που αποκομίζουν τεράστια κέρδη, και αυτά είναι και παράνομα. Υπάρχουν κάποια προϊόντα τα οποία είναι καθημερινής χρήσης, από τα οποία αποκομίζουν περισσότερα κέρδη από ό,τι από οτιδήποτε άλλο. Και αναφέρομαι σε αυτά που ό,τι και να γίνει κάθε μέρα τα χρησιμοποιούν δισεκατομμύρια άνθρωποι. Και αναφέρομαι σε οδοντόκρεμες, σε απορρυπαντικά, σε κάποια είδη διατροφής. Αυτά τα έχουν στοχεύσει συγκεκριμένες πολυεθνικές, έχουν απλώσει τα πλοκάμια τους και αποκομίζουν τεράστια κέρδη. Γιατί λοιπόν η Ελλάδα να μην έχει τις δικές της τέτοιες εταιρείες, να παράγει? Εγώ δεν λέω να απαγορεύσουμε, ούτε να παρέμβουμε στην αγορά, καθόλου. Απλά γι' αυτό υπάρχουν τα κράτη, γι' αυτό υπάρχουν και οι κυβερνήσεις και οι πολιτικές. Μπορούν να δώσουν κατεύθυνση μέσα από την εκπαίδευση, μέσα από συνέδρια, σεμινάρια, να δώσουν κατεύθυνση, να ανοίξουν τα μάτια τους οι πολίτες, οι επιχειρηματίες, και με αυτά τα ΕΣΠΑ και τα λοιπά να τα κατευθύνουν εκεί που θα τονωθεί η τριτογενής παραγωγή στην Ελλάδα. Ο δευτερογενής και ο τριτογενής και ο πρωτογενής τομέας. Να τονωθούν και οι τρεις τομείς, ούτως ώστε η Ελλάδα να αποκτήσει η ελληνική οικονομία και αυτονομία αλλά και ανταγωνιστικότητα. Γι' αυτό δεν καταλαβαίνω. Κατά τα άλλα, σε γενικές γραμμές συμφωνώ, κυρίως στο θέμα των αξιών που έθιξε ο κύριος Ευαγγέλου. Ευχαριστούμε, κύριε Ευαγγέλου. Χαιρετισμούς στο Σικάγο, στους Αρκάδες και σε όλους τους φίλους που βρίσκονται
εκεί τους Έλληνες έχουμε πόσους, 200-300 εκεί πέρα. Ητοπάθεια, υποχωρητικότητα, κατευνασμός. Θέλω να ευχαριστήσω την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών για την πρωτοβουλία και τη βοήθειά τους. Το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο του Σταύρου Καλεντερίδη κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Ινφογνώμων. Το βιβλίο εμβαθύνει ιστορικά στις τρεις κρίσεις που οδήγησαν την Ελλάδα στην ανοχή της αναθεωρητικής πολιτικής της Τουρκίας μέχρι σήμερα. Εισβολή και κατοχή του βόρειου τμήματος της Κύπρου, δόγμα γαλάζιας πατρίδας, τουρκολιβικό μνημόνιο. Συγκλονιστικές αποκαλύψεις μέσα από προσωπικές συνεντεύξεις διπλωματών, στρατιωτικών και πολιτικών, αποχαρακτηρισμένα αρχεία των ΗΠΑ και πρακτικά της Τουρκικής Βουλής. Αποκτήστε το βιβλίο με ένα κλικ στο infognomon.gr. Προχθές μάλλον Παρασκευή έγινε ένα συμβάν στη Θράκη και δεν ξέρω τώρα, δεν ακούω και πολλά πράγματα. Εκεί ο διορισμένος από το ελληνικό κράτος, όπως είναι διορισμένοι όλοι οι μουφτίδες στην Τουρκία, έτσι και το ελληνικό κράτος διορίζει τρεις μουφτίδες, Ξάνθης, Ροδόπης και Διδημοτήχου νομίζω. Ο μουφτής της Ροδόπης, Κομοτηνής, ένας άνθρωπος διδάκτορ, μορφωμένος, εγκρατής, πιστός, πήγε και έδωσε το παρόν στα εγγένεια του ιεροδιδασκαλίου της Ξάνθης. Και στη συνέχεια ο άνθρωπος επιχείρησε να πάει να κάνει την προσευχή του στο τζαμί της Ξάνθης, για να δω τώρα και ποιο τζαμί. Λοιπόν, ο μουφτής Κομοτηνής Χαλίλ Τζιχάτ επισκέφθηκε την Ξάνθη στο πλαίσιο εγγενείων του νέου διδακτηρίου του Μουσουλμανικού Ιεροσπουδαστηρίου Ξάνθης και παρέμεινε στην πόλη για μεσημεριανή προσευχή. Όπως ξέρετε, οι μουσουλμάνοι προσεύχονται Παρασκευή, οι Ιουδαίοι, οι Εβραίοι Σάββατο και οι Χριστιανοί Κυριακή. Όταν λοιπόν προσπάθησε να μπει στο τέμενος Πλατάνου, του επιτέθηκε φραστικά και αν δεν έφευγε, φαίνεται όπως μεταδίδει ο χρόνος Κομοτηνής η εφημερίδα, μπορεί να τον προπυλάκιζαν κιόλας και τον εξεδίωξαν από το τζαμί. Πρωταγωνιστής ήταν, και υπάρχει και βίντεο, έτσι. Ο Χουσέιν Μπαλτατζή, γνωστός πολιτικός της μειονότητας και υποψήφιος ευρωβουλευτής με το μειονοτικό κόμμα ΝΤΕΠ, το τουρκοκόμμα είναι αυτό, του Ερντογάν δηλαδή. Λοιπόν, και φαίνεται στο βίντεο να καταφέρεται ενάντια στο μουφτή Κομοτηνής Χαλίλ Τζιχάτ, ενώ άλλοι εξαγριωμένοι ακούγονται να του λένε να εξαφανιστεί. Κάποιοι ψύχρεμοι παρενέβησαν, τον βοήθησαν να βγει έξω τον άνθρωπο, ο οποίος προσευχήθηκε στην αυλή. Λοιπόν, ακούστε εδώ. Αυτή τη στιγμή έπρεπε να είναι πίσω, ξέρετε, αυτό τα κάγκελα τα ωραία, τα ξέρετε. Πίσω από τα κάγκελα και ο Μπαλτατζή και όσοι τον προπυλάκησαν. Αυτές είναι τρομοκρατικές ενέργειες του τουρκικού κράτους μέσα στην Ελλάδα και θα έπρεπε ο εισαγγελέας εκεί πάνω να μην φοβάται κανέναν. Δικαστική εξουσία είναι ανεξάρτητη και είναι υποχρεωμένος να τηρεί και να εφαρμόζει τον νόμο. Γιατί λοιπόν δεν συνελήφθησαν αυτοί, ή τουλάχιστον γιατί δεν εκλήθησαν, και να αποφασίσει αυτό τι θα γίνει. Αν έγινε και δεν το γνωρίζω, εντάξει, παίρνω πίσω αυτά που λέω. Αλλά από ό,τι ρώτησα δεν έγινε τίποτα. Γιατί, τι φοβάστε, τι φοβάστε. Τόσο πολύ η σκιά της Άγκυρας έχει πέσει σε όλη τη Θράκη, τόσο πολύ τους δίνεται και αξία. Ποιος Μπαλτατζή, τι είναι ο Μπαλτατζή, τι είναι ο Μπαλτατζή, κράτος εν κράτη μέσα στην Ελλάδα. Ντροπή πάντως, ντροπή πραγματικά. Έχει καταντήσει η Ξάνθη και Κομοτηνή, τι έχει καταντήσει, παρακράτος της Τουρκίας μέσα στην Ελλάδα και το ελληνικό κράτος ανύπαρκτο. Πιάστε τον αυτόν, πιάστε τον τώρα και όσοι εξύβρισαν τον μουφτή, πιάστε τους.
Σας είπα ότι η άσκηση έγινε με επιτυχία, άσκηση Ήρης 24, συμμετείχαν οι ακόλουθοι άμυνας των ΗΠΑ, της Βρετανίας και της Γαλλίας τουλάχιστον, και άλλοι συμμετείχαν. Επαναλαμβάνω, η παρουσία ελληνικών F-16 και έστω και οι εικονικές προσβολές που έκαναν συμμετέχοντας σε μία επιχείρηση στο πλαίσιο της άσκησης φυσικά της Εθνικής Φρουράς της Κύπρου είναι ένα μήνυμα προς όλες τις κατευθύνσεις, κυρίως προς την Άγκυρα. Και η παρουσία των τριών ακολουθών άμυνας και των υπολείπων, και αυτό είναι ένα μήνυμα. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, έχουμε την τριμερή στη Νέα Υόρκη, για την οποία να δούμε τι μας λέει η σημερινή του κυρίου Χατζικοστή από την Κύπρο. Πίσω από την αυτοπεποίθηση που δείχνει ο πρόεδρος για την άτυπη τριμερή στη Νέα Υόρκη κρύβεται η έντονη ανησυχία του. Γιατί? Διότι δεν γνωρίζει ακόμη τι θα το ξημερώσει. Ουδέμια ενημέρωση υπάρχει για τις προθέσεις του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ. Είναι όμως σαφείς οι Τούρκοι από την πλευρά τους. Θέλουν ισότιμη κυριαρχία και 2 κράτη πάνω στο νησί. Πώς ο πρόεδρος θα αποδράσει από τις συμπληγάδες της διχοτόμησης? Ο πρόεδρος Χριστοδουλίδης επέμενε σε μία τριμερή, είτε επίσημη είτε άτυπη. Και τόσο ο κατοχικός ηγέτης Ερσίν Τατάρ, όσο και Αντώνιο Γκουτέρες του έκαναν το χατήρι. Τώρα όμως αρχίζουν τα δύσκολα. Γιατί? Διότι είτε γίνει είτε όχι τετραμερής ή πενταμερής, εάν η τουρκική πλευρά δεν αλλάξει στάση, ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ έχει τις εξής 5 επιλογές. Προσέξτε. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα άλλο. Θα κάνει ένα από τα 5. Πρώτον, θα επιχειρήσει να τετραγωνίσει τον κύκλο μεταξύ της προηγούμενης τουρκικής θέσης περί μιας ομοσπονδίας 2 συνιστών των κρατών με πολιτική ισότητα και της νέας που στηρίζεται στην ισότιμη κυριαρχία και παραμβαίνει σε χωριστά κράτη. Υπόψη ότι για να δείτε ότι αυτός που έχει στρατηγική κερδίζει τον άλλον που δεν έχει στρατηγική. Ο Τούρκος λοιπόν έχει τώρα τα στάδια μέχρι να πάρει όλο το νησί. Έχει χάρτη. Χάρτη έχει. Ποια βήματα θα ακολουθήσει. Στο μεσοδιάστημα αυτής της στρατηγικής ήταν η υπεράσπιση της Διζωνικής Δικοινοτικής Ομοσπονδίας. Όταν λοιπόν το πέτυχαν αυτό, και εμείς εκεί οι δικοί μας προσπαθούσαν να ξεφύγουν από αυτό. Κάποια στιγμή λοιπόν, όταν το δέχτηκε η ελληνική πλευρά, ο Τούρκος τι έκανε? Όχι, λέει, πολιτική ισότητα μόνον, διζωνική δικοινοτική, θέλω και κυριαρχική ισότητα και κράτος δηλαδή. Και αυτό δεν μπορεί να το δεχτεί, διότι αυτό είναι η κάρα διχοτόμηση. Κάρα διχοτόμηση. Και όχι μόνο αυτό, αν πάμε, θα ακυρώσουν και την Κυπριακή Δημοκρατία μετά και θα έχουμε άλλα κόλπα. Άρα το πρώτο είναι αυτό. Δεύτερον, θα μοιράσει άτυπα έγγραφα για να τοποθετηθούν οι πλευρές, οπότε θα μείνει και εγγράφος η θέση της ισότιμης κυριαρχίας στο τραπέζι. Δηλαδή, θα δώσει άτυπα έγγραφα. Τι θέλετε για να προχωρήσουμε? Και θα πει ο Τατάρ, θέλω κράτος. Και θα μείνει το θέλω της τουρκικής πλευράς σε χαρτιά του ΟΗΕ, καταγεγραμμένο. Τρίτο, θα στρέψει τις 2 πλευρές προς τα ΜΟΕ για να κρατήσει ζωντανή τη διαδικασία, η οποία όμως θα καρκινοβατεί. Ένα μέτρο οικοδόμησης εμπιστοσύνης είναι να δοθεί το λιμάνι της Αμοχώστου στην Ευρωπαϊκή Ένωση και να επιτρέπεται το εμπόριο υπό την εποπτεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης μέσω του λιμανιού της Αμοχώστου. Και έτσι θα σπάσει το εμπάργο που λέγεται ότι αυτό λοιπόν είναι ένα και ίσως και θα είναι και η συγκυριαρχία στην Αμόχωστο υπό την επίλυψη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι και αυτό ένα ΜΟΕ που συζητείται για να καμφθεί ο Τατάρ και να έρθει να συζητήσει χωρίς να βάζει το κράτος. Εννοώ την αναγνώριση κράτους. Τέταρτον, θα δώσει στους 2 ηγέτες με τον ένα ή τον άλλο τρόπο άλλη μια ευκαιρία με την Ολγίν. Δηλαδή θα πει την Ολγίν ξανακάρχισε τους κύκλους. Και πέμπτον, θα κηρύξει αδιέξοδο με τη δήλωσή του ή σιωπηρός. Πέραν τούτων, ας υποθέσουμε ότι θα βρεθεί μια χρυσή τομή και ότι θα γίνει δεκτή μια διαδικασία χωρίς όρους
την οποία η κάθε πλευρά θα εκλαμβάνει όπως θέλει. Και ο πρόεδρος θα δύναται να ισχυριστεί πως δεν αλλάζει η βάση των συνομιλιών. Υπό αυτές τις συνθήκες πιστεύει κανείς ότι η τουρκική πλευρά δεν θα θέσει είτε με τον έναν είτε με τον άλλον τρόπο την ισότιμη κυριαρχία την οποία στηρίζει από της πολιτικής ισότητας μεταξύ των δύο ισότιμων συνιστών κρατών? Ποιος είναι τελικά ο στόχος του Χριστοδουλίδη? Η λύση? Και πώς θα προκύψει όταν η δική του πρόταση για δύο συνιστών τα κράτη με πολιτική ισότητα είναι η προηγούμενη διχοτομική πρόταση των Τούρκων, που σας την είπα πριν από λίγο? Ο πρόεδρος Χριστοδουλίδης είναι παγιδευμένος. Και εφόσον δεν έχει σχέδιο Β, εφόσον δεν αξιώνει εκείνος την αναγνώριση της Κυπριακής Δημοκρατίας από την Τουρκία, όπως ρητά καθορίζει η αντιδήλωση της 21ης Σεπτεμβρίου του 2005 της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ο χάρτης του ΟΗΕ καθορίζουν, η Άγκυρα και ο Τατάρ θα επιμένουν στην αναγνώριση του ψευδοκράτους από τον Χριστοδουλίδη και θα αξιώνουν την κήρυξη της δικής μας αυτοδιάλυσης. 15 Οκτωβρίου, σήμερα 13, αύριο 14, Τρίτη 15. Αρχίζουν οι ενταξιακές διαπραγματεύσεις της Αλβανίας με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μετά την ομόφωνη απόφαση, και η Ελλάδα έβαλε την υπογραφούλα της, και θα έχουν την υποστήριξη της Ουγγαρίας, που η Ουγγαρία είναι ο δούριος ύπος της Τουρκίας, προεδρεύουσα χώρα της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Λέει ότι η πρώτη δέσμη των ενταξιακών κεφαλαίων αφορά τα θεμελιώδη ζητήματα που πρέπει να επιλύσει η Αλβανία ως υποψήφια χώρα. Η δέσμη αυτή περιλαμβάνει 5 κρίσιμα κεφάλαια: δικαστική εξουσία και θεμελιώδη δικαιώματα, δικαιοσύνη, ελευθερία και ασφάλεια, δημόσιες προμήθειες, στατιστικές και οικονομικός έλεγχος. Γι' αυτό λοιπόν προχθές Παρασκευή συναντήθηκαν στη Βουδαπέστη ο Όρμπαν και ο Ράμα και στη συνάντηση συζητήθηκε το θέμα των ενταξιακών διαπραγματεύσεων και συμφώνησαν οι δύο χώρες να συνεχίσουν την ενίσχυση της διμερούς συνεργασίας. Τώρα, τα Σκόπια φυσικά έχουν ανεβεί στα κάγκελα, διότι η Βουλγαρία έκανε ό,τι δεν έκανε η Ελλάδα. Κανένας δεν μαλώνει τη Βουλγαρία, γιατί λειτουργεί σαν κανονικό κράτος. Δεν τη μαλώνει κανείς που έβαλε φρένο βέτο στα Σκόπια, και οι δικοί μας που με υπερηφάνεια λένε ναι πάμε, δεν έκαναν αυτό που έκανε η Σλοβενία το 2008. Υπήρχε ένα θέμα εκεί καθορισμού, προσέξτε, και εκεί των θαλασσίων συνόρων με τη διάλυση Ιουγκοσλαβίας. Και η Σλοβενία τι είπε? Δεν θα άρω το βέτο για την είσοδο της Κροατίας μέχρι να καθοριστούν τα θαλάσσια σύνορα. Και ρωτώ, γιατί η Ελλάδα δεν έκανε αυτή την καθαρή δήλωση? Και ξέρετε, αν δεν μπορούσαν να την συγγράψουν οι διπλωμάτες του Μαξίμου ή του Υπουργείου Εξωτερικών, μπορούσαν να την πάρουν αντιγραφή, copy-paste που λέμε. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Σλοβανίας, Δημήτρη Ρούπελ, προσέξτε εδώ, 13/8 του 2008, προειδοποίησε την Τετάρτη την Κροατία ότι οι συνοριακές διαφορές μεταξύ των δύο κρατών πρέπει να λυθούν πριν την ένταξη της τελευταίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όπως επισήμανε ο κύριος Ρούπελ στη σλοβενική τηλεόραση, στην αντίθετη περίπτωση θα είναι δύσκολο για τη Σλοβανία να επικυρώσει τη συμφωνία ένταξης της Κροατίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και πρόσθεσε ότι η Κροατία έχει 3 χρόνια μέχρι να ενταχθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση και σε αυτό το διάστημα πρέπει να επιλύσει τις συνοριακές διαφορές με τη χώρα του. Γιατί λοιπόν η Ελλάδα δεν πήρε μια αντιγραφή? Για να μην κουράζονται οι διπλωμάτες, ξέρω ότι κάνουν κοπιαστική δουλειά. Γιατί δεν πήραν μια, να αλλάξουν όπου Κροατία, Αλβανία και να τη δώσουν στο Γεραπετρίτη, κουρασμένος κι αυτός. Τώρα προσπαθεί, για να χαρακτηριστεί μειοδότης, προσπαθεί ο άνθρωπος. Δεν είναι δύσκολο, δεν είναι εύκολο, ξέρετε, να δεις τι θα δώσεις για να σε πούν και μειοδότη, αλλά να μείνεις και στην ιστορία γιατί θα εξασφαλίσει η ειρήνη. Αφού είναι τόσο κουρασμένοι όλοι, πάρτε copy-paste και κάντε. Γιατί λοιπόν ανοίξατε το δρόμο για την Αλβανία? Για ποιο λόγο? Γιατί δεν λειτουργούμε σαν κανονικό κράτος. Δεν είμαστε κανονικό κράτος. Δεν είμαστε κανονικό κράτος. Δηλαδή, τι θα κόστιζε στην Αλβανία να υπογράψει το συνυποσχετικό? Πού είναι το πρόβλημά της? Και να πάμε να ολοκληρωθεί η ιστορία
να οριοθετήσουμε, να πούν υπογραφές, να επικυρωθούν όλα από τα κοινοβούλια, να περάσει και από το συνταγματικό δικαστήριο. Μην την πατήσουμε όπως το 2008, που της ανοίξαμε το δρόμο για τον ΝΑΤΟ και μπαμπέσικα. Είπαμε ότι το μπέσα είναι αλβανική λέξη και η μπαμπεσιά, το μπέσα είναι η τιμή, μπαμπεσιά είναι η ατιμία, μπαμπέσικα φέρθηκαν στην Ελλάδα και εμείς τους επιβραβεύουμε. Βγάλτε συμπεράσματα. Από φτάκες κι από μακράτερες και εκεί χορτάζουμε. Από φτάκες κι από μακράτερες και εκεί χορτάζουμε. Η μητάξα μη πίτα και τα λοιπόν μη πίτα. Όλα το πως έφαγα και καλά συνήψαν. Όλα το πως έφαγα και καλά συνήψαν. Σήμερα είχαν Υπουργικό Συμβούλιο, λέει, και στα υπόγεια στο Ισραήλ για να συζητήσουν τις τελευταίες πινελές και λεπτομέρειες για το σχέδιο επίθεσης, το οποίο σε γενικές γραμμές, όπως μας είπε το NBC χθες, στηριζόμενο σε Αμερικανό ανώτατο αξιωματούχο, ότι πλέον οι ΗΠΑ έχουν το σχέδιο της επίθεσης και στην ουσία το ενέκριναν. Θα είναι, λέει, περιορισμένο, θα χτυπήσουν στρατιωτικούς στόχους και ενεργειακούς στόχους, δεν θα χτυπήσουν πυρηνικές εγκαταστάσεις και δεν θα χτυπήσουν πρόσωπα, ενώ πολιτικούς. Σήμερα λοιπόν είχαν Υπουργικό Συμβούλιο και στο Υπουργικό Συμβούλιο διάβασα ότι ο Νετανιάχου με ένα σύμβουλό του για θέματα εθνικής ασφάλειας αποχώρησαν μετά από λίγο. Δεν καταλαβαίνω γιατί, δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Αυτό είναι μία είδηση από τα Ισραηλινά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Εν πάση περιπτώσει, φαίνεται ότι υπάρχουν προετοιμασίες και το γεγονός ότι οι ΗΠΑ έχουν στέλνουν, δεν είναι πλέον καθαρό, γιατί υπάρχουν αμφίσιμες δηλώσεις για το θέμα Ισραηλινών, ότι στέλνουν το αντιπυραυλικό σύστημα THAAD, το οποίο είναι ίσως το ισχυρότερο και αποτελεσματικότερο αντιπυραυλικό σύστημα στον κόσμο. Το στέλνουν λοιπόν στο Ισραήλ, θα το χειρίζονται οι Αμερικανοί. Και τι σημαίνει αυτό? Ότι οι ΗΠΑ, αφού πήραν το σχέδιο, το πλαίσιο της επίθεσης και το ενέκριναν, τώρα πηγαίνουν στο Ισραήλ για να μην την ξαναπατήσει το Ισραήλ στην απάντηση του Ιράν, όπως την πάτησε στις 1 Οκτωβρίου. Διότι εκεί έγιναν, λέει, ζημιές σε ιδιωτικές, όχι σε στρατιωτικές εγκαταστάσεις, $60 εκατομμυρίων, που σημαίνει ότι έπεσε πολύ πράγμα έξω. Αφήστε τι λέει η προπαγάνδα τώρα. Άρα εκεί είμαστε, οι Ιρανοί δηλώνουν αποφασισμένοι ότι θα απαντήσουν και τα λοιπά, αυτά γνωστά. Είχαμε ένα επεισόδιο, η δύναμη, η UNIFIL, είναι η ειρηνευτική δύναμη του ΟΗΕ στο Λίβανο. Και εκεί κατήγγειλε τον Ισραηλινό στρατό ότι δέχθηκε πυρά, απευθείας πυρά, και είχαμε, φαίνεται, και ένα τραυματία. Είχαμε 40 χώρες κοινή δήλωση εναντίον του Ισραήλ. Ο Ισραηλινός στρατός λέει, δεν φταίμε εμείς, κρύβονται, λέει, κοντά τους οι Χεσμολάχηδες. Και εμείς δεν χτυπούσαμε αυτούς, θέλαμε να χτυπήσουμε τους Χεσμολάχηδες. Εν πάση περιπτώσει, υπάρχει ένα τεράστιο ζήτημα. Ο Νετανιάχου σήμερα, νομίζω, ζήτησε, εντάξει, να αποσυρθούν οι δυνάμεις του UNIFIL από εκεί για να μην έχουμε προβλήματα. Για να μην τους χρησιμοποιεί ως ασπίδα η Χεσμολάχ. Αυτά λοιπόν. Ο Ισραήλ Κάτς επανέλαβε σήμερα ότι συνεχίζει να είναι ανεπιθύμητος ο Γκουτέρες, επειδή δεν καταδίκασε την επίθεση της 1ης Οκτωβρίου του Ιράν. Την καταδίκασε ο άνθρωπος μετά από 2 μέρες στο Συμβούλιο Ασφαλείας. Αλλά του το κρατάει μανιάτικο ο Ισραήλ Κάτς. Λέει, συνεχίζει να είναι εκτός, να είναι persona non grata. Ο Ισραηλινός στρατός ζήτησε εκενώσεις 21 χωριών του Λιβάνου, του Νοτιού Λιβάνου, που βρίσκονται βορείως του ποταμού του Λιτάνη,
Ο Γκάλαντ διαβεβαίωσε τον Όστιν, μίλησαν πάλι σήμερα, ότι το Ισραήλ θα συνεχίσει να λαμβάνει μέτρα για την προστασία της ειρηνευτικής δύναμης του ΟΗΕ που έχει αναπτυχθεί στο νότιο Λίβανο. Στη διάρκεια της συνομιλίας, ο Γκάλαντ υπογράμμισε ότι παρά την επιχειρησιακή πρόκληση που δημιουργεί η παρουσία της Χεσμολάχ κοντά σε θέσεις της προσωρινής δύναμης του ΟΗΕ στο Λίβανο, UNIFIL και FINUL, ο Ισραηλινός στρατός θα συνεχίσει να αναλαμβάνει μέτρα για να αποφύγει την πρόκληση βλάβης στους στρατιώτες της FINUL. Αναφέρεται στην ανακοίνωση που εκδόθηκε από το Ισραηλινό Υπουργείο Άμυνας. Ο Γκάλαντ κατηγόρησε τη Χεσμολάχ ότι επιχειρεί και ανοίγει πυρ κοντά σε θέσεις της UNIFIL, χρησιμοποιώντας τις αποστολές διατήρησης της ειρήνης ως κάλυψη για τις τρομοκρατικές δραστηριότητες, τονίζεται στην ανακοίνωση. Η UNIFIL κατηγόρησε τον Ισραηλινό στρατό ότι άνοιξε πυρ σκοπίμως στις θέσεις της. Οι ενέργειες αυτές πρέπει να σταματήσουν αμέσως και να αποτελέσουν αντικείμενο αρμόζουσας έρευνας, δήλωναν χθες Σάββατο σε κοινή ανακοίνωση 40 χώρες που συνειφέρουν στη δύναμη αυτή, η οποία αριθμεί παρακαλώ 9.500 στρατιώτες. Τώρα, πάμε να δούμε τι λέει το Ιράν. Δεν έχει κόκκινες γραμμές όταν πρόκειται να υπερασπιστεί τον λαό και τα συμφέροντά του. Ανέφερε σήμερα στο X ο Ιρανός Υπουργός Εξωτερικών Αμπάς Αράγτζι, την ώρα που περιμένει την απάντηση του Ισραήλ. Είπε ότι είμαστε πλήρως προετοιμασμένοι για μια κατάσταση πολέμου και δεν φοβόμαστε τον πόλεμο. Το Ισραηλινό τηλεοπτικό δίκτυο Channel 12 και ο Ισραηλινός ραδιοφωνικός σταθμός του στρατού μετέδωσαν χθες ότι οι ΗΠΑ θα αναπτύξουν στο Ισραήλ προηγμένο σύστημα αντιπυραυλικής άμυνας THAAD, το οποίο θα χειρίζονται οι Αμερικανοί στρατιωτικοί. Δεν είναι σαφές πότε θα αναπτυχθεί το σύστημα ή πότε θα είναι επιχειρησιακά έτοιμο. Ωστόσο, διαφορετική εικόνα δίνει η ιστοσελίδα Vala και το δημόσιο δίκτυο CAN, τα οποία επικαλούνται Αμερικανούς αξιωματούχους που υποστηρίζουν ότι δεν υπάρχει ακόμα ημερομηνία για την ανάπτυξη του συστήματος. Οι Αμερικανοί αξιωματούχοι πιστεύουν ότι το Ισραήλ έχει περιορίσει σε στρατιωτικές και ενεργειακές υποδομές τους στόχους της απάντησης που θα δώσει στο Ιράν για την πρόσφατη επίθεση. Μετέδωσε χθες Σάββατο το NBC, το είπαμε και χθες, το λέμε και σήμερα γιατί είναι σημαντικό. Πάντως δεν έχουν καταλήξει σε τελικό σχέδιο τι ακριβώς θα χτυπήσουν, λένε εδώ τι είπα. Ενώ στην αρχή ήταν υπέρ της κατάπαυσης του πυρός μεταξύ Ισραήλ και Λιβάνου και Χεσμολάχ, τώρα έχουν αλλάξει στρατηγική, υποστηρίζουν την επιχείρηση του Ισραηλινού στρατού. Το σχέδιό τους είναι το εξής: μέσω της επιχείρησης του Ισραηλινού στρατού να αποδυναμωθεί σε τέτοιο βαθμό η Χεσμολάχ που θα καταστήσει ευκολότερη την εφαρμογή του σχεδίου Biden για εκλογή ενός χριστιανού προέδρου, όπως προβλέπει το Σύνταγμα του Λιβάνου, ο οποίος με τη σειρά του θα σχηματίσει μια κυβέρνηση στην οποία η Χεσμολάχ θα έχει ελάχιστη επιρροή, γιατί τώρα έχει τεράστια επιρροή. Πάντως υπάρχει αλλαγή στάσης στις ΗΠΑ. Τι είπε ο Μάθιου Μίλλερ, ο εκπρόσωπος του State Department? Υποστηρίζουμε το Ισραήλ να εξαπολύσει αυτές τις επιθέσεις για να καταστρέψει υποδομές της Χεσμολάχ, ώστε τελικά να μπορέσουμε να λάβουμε μια διπλωματική λύση. Είναι αυτό που σας είπα. Ο Ισραηλινός στρατός ανακοίνωσε ότι αναχέτησε σήμερα περίπου 5 βλήματα που εκτοξεύτηκαν από το έδαφος του Λιβάνου στο βόρειο Ισραήλ. Στις 8:59 και 9:01 στην Άνω Γαλιλαία, στην Κεντρική Γαλιλαία και στη Δυτική Γαλιλαία, στον κόρπο της Χάιφα και του Καρμίλου. Εντοπίστηκαν και αναχαιτίστηκαν επιτυχώς, ανακοίνωσε ο Ισραηλινός στρατός. Το Λιβανέζικο Σιητικό κίνημα Χεσμολάχ ανακοίνωσε ότι συγκρούστηκε 2 φορές με Ισραηλινούς στρατιώτες που προσπαθούσαν να διεισδύσουν σήμερα σε περιοχή κοντά στο μεθοριακό χωριό στο νότιο Λίβανο. Οι μαχητές της Χεσμολάχ πυροδότησαν εκρηκτικούς μηχανισμούς κατά των Ισραηλινών στρατιωτών και τους αντιμετώπισαν καθώς αυτοί προσπαθούσαν να διεισδύσουν στην περιοχή κοντά στο λιβανικό χωριό Ράμια σε 2 απόπειρες που έκαναν. Διευκρίνησε η Χεσμολάχ σε δική της ανακοίνωση. Οι συγκρούσεις, λέει, διήρξαν 1 ώρα. Επίσης, λιβανικά μέσα λένε ότι γύρω στις 3:45 τοπική ώρα και ώρα Ελλάδα, στην ίδια Ελλάδα έχουμε,
εχθρικά αεροσκάφη, λέει ο Λίβανος, εννοεί το Ισραήλ, πραγματοποίησαν αεροπορικό πλήγμα με στόχο το παλιό τζαμί στο κέντρο του χωριού Κφάρ Τέμπιν και το κατέστρεψαν ολοσχερός. Τώρα, έκαναν 4 επιθέσεις με άγνωστο αριθμό drones οπλισμένων η Ισλαμική αντίσταση του Ιράκ. Η Ισλαμική αντίσταση του Ιράκ είναι μια ομπρέλα κάτω από την οποία υπάρχουν διάφορες σιητικές κυρίως οργανώσεις. Δεν γνωρίζω αν υπάρχουν και σουννιτικές, δεν γνωρίζω. Πάντως σίγουρα υπάρχουν σιητικές, οι οποίες υποστηρίζονται από το Ιράν. Έκαναν λοιπόν 4 επιθέσεις, 4, με άγνωστο αριθμό drones και χτύπησαν 3 και 2 στόχους, 5 στόχους. Λοιπόν, ανακοίνωσε λοιπόν η Ισλαμική αντίσταση του Ιράκ ότι στις 12 και 13 Οκτωβρίου πραγματοποίησε 4 νέες επιθέσεις με μη επανδρομένα αεροσκάφη κατά του Ισραήλ για την υποστήριξη και της Γάζας και του Λιβάνου. Σε ξεχωριστές ανακοινώσεις η ομάδα είπε ότι 3 ζωτικοί στόχοι στα κατεχόμενα υψίπεδα του Γκολάν και άλλοι 2 στην νοτιότερη πόλη Ειλάτ, στο λιμάνι που είναι στην Ερυθρά, στον κόλπο της Άκαμπα, δέχτηκαν επίθεση. Οι επιθέσεις πραγματοποιήθηκαν ως απάντηση στις σφαγές που διέπραξε η σφετεριστική οντότητα, εννοεί το Ισραήλ, εναντίον αμάχων συμπεριλαμβανομένων παιδιών, γυναικών και ηλικιωμένων στη Γάζα και το Λιβανό. Και δεσμεύτηκε ότι οι επιχειρήσεις εναντίον εχθρικών στόχων θα συνεχιστούν με αυξανόμενο ρυθμό. Και κυκλοφόρησε ένα βίντεο που δείχνει την εκτόξευση ενός μη επανδρομένου αεροσκάφους Σαχέντ 101. CNN. Το επίπεδο αντίστασης της Χεσμολάχ έχει εκπλήξει πολλούς παρατηρητές που παρατηρούν τον πόλεμο. Η Κεντρική Τράπεζα του Ισραήλ εκτιμά ότι το κόστος των πολέμων στη Γάζα και το Λίβανο ανέρχεται σε $66 δισεκατομμύρια, που ισοδυναμεί με το 12% του ακαθάριστου εγχωρίου προϊόντος. Οι επιθέσεις στη Μέση Ανατολή συνεχίζονται και η κατάσταση γίνεται πιο περίπλοκη, ιδιαίτερα μετά την επίθεση του Ιράν την 1η Οκτωβρίου. Τώρα λοιπόν το Ιράν ενημέρωσε τη ΣΥΠΑ και πολλές χώρες ότι θα απαντήσει σε οποιαδήποτε νέα Ισραηλινή επίθεση. Ο Αράγτσι πάλι, υπουργός εξωτερικών. Το Ιράν δεν προμήθευσε βαλιστικούς πυράβλους στη Ρωσία και οι Ευρωπαίοι θα πρέπει να βρουν μια νέα ιστορία εάν χρειάζονται δικαιολογίες για να δικαιολογήσουν την υποταγή τους στον Ισραηλινό εκβιασμό. Πρόεδρος του Ιρανικού Κοινοβουλίου, ο Γκαλιμπάφ, πήγα στο Λίβανο για να μεταφέρω το μήνυμα του Αγιατολάχ Χαμενεή στο λιβανέζικο λαό και να ανακοινώσω ότι είμαστε πάντα με το λαό, τη λιβανική κυβέρνηση και τον άξονα της αντίστασης και θα τους βοηθήσουμε σε δύσκολες καταστάσεις όπως γινόταν μέχρι τώρα. Η ειδική εισηγήτρια του ΟΗΕ Φραντζέσκα Αλμπανέζε. Οι Ισραηλινές δυνάμεις διαπράττουν αυτή τη στιγμή άλλη μια σφαγή στη Βόρεια Γάζα, σκοτώνοντας ανθρώπους ομαδικά και μεμονωμένα στη Τζαμπάλια και τον προσφυγικό καταβλισμό Τζαμπάλια, ενώ διαπράττουν εγκλήματα με τη χρήση δυτικών όπλων και την υποστήριξη των δυτικών χωρών. Ο Ισραηλινός Υπουργός Οικονομικών Μπεζαλέλ Σμότριτς. Λέω στους Τούρκους ότι η Κωνσταντινούπολη θα γίνει σύντομα η πρωτεύουσα των Εβραίων. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να περιμένετε τις εκπλήξεις που σας έχουμε έτοιμες. Γιατί απαντάει. Δεν ξέρω αν έχει τέτοιο σχέδιο να κάνει την Κωνσταντινούπολη πρωτεύουσα του Ισραήλ, αλλά επειδή του ταχώνουν οι Τούρκοι σε διάφορα δημοσιεύματα, προφανώς του τα πηγαίνουν, γιατί αυτός μιλάει για την επέκταση του Ισραήλ από τον ακτές του Εφράτη μέχρι τις ακτές του Νείλου, που είναι μέσα και η Τουρκία, του ταχώνουν, τον λένε παράφωνα κτλ. Και γι' αυτό τους λέει και αυτός, τους δίνει τα μηνύματα. Πλάκα θα έχει. Η εφημερίδα Γεντιώθα Χρονόθ. Οι υλικές ζημιές που πλάκα θα έχει μια σύγκρουση μεταξύ του Ισραήλ και της Τουρκίας εννοώ. Οι υλικές ζημιές που προέκυψαν από την Ιρανική επίθεση την 1η Οκτωβρίου ήταν σημαντικές. Ισραηλή εφημερίδα. Η ζημιά στην αστική ιδιοκτησία εκτιμάται ότι κυμαίνεται μεταξύ 150 και 200 εκατομμυρίων σέκελ, δηλαδή περίπου $60 εκατομμύρια, έως $80 εκατομμύρια ΗΠΑ. Αυτή είναι η μεγαλύτερη ζημιά που έχει προκληθεί από μια μεμονωμένη επίθεση με πυράβλους στο Ισραήλ από την αρχή του πολέμου. Έξεργος ημέρα και ο Στάθιον εντάμαν με τον εγγονόνατα εδέβαν στο καφενείον τη χωρή. Ο Χάμπον ο καβετσής αμάν έτρεξε να καλωσορίζατς.
Καλώς το Στάθιον το Ιωσμάν με το παλικάρ τεγκόνιτ. Ντο θα πίνετε να φέρω σας. Καλώς έβρασας, χάμπο. Γιατί με μπίσον έναν καηδέν χωρίς εκέρ. Για το έχω ζάχαρον. Επεκεί, εκλώστην και ρωτά τον εγγονόνατ. Πουλόπομ, εσύ ντο θα πίνεις. Εμέν πίσον έναν φρέντο καπουτσίνο. Σύρω να πάνε και κανέλαν κι άλλο έμνοστο ναείνετε. Εκλώστεν ο Στάθιον και πειράστην γόνατ. Όλαν, για μίσετεν και σοχωρίον εσουν φρέντον καπουτσίνων. Α τότε ο χάμπον ο καδετσής ετσάιξεν ο λίγο χολιασμένος. Ναι πρε, πως και έχουμε φρέντο. Και φρέντο έχουμε και καπουτσίνο πα έχουμε. Και ίμπιος θέλα δε βάζ και να νίονταν ντομάτιατ και ναείνετε άνθρωπος. Ποντιακή γνώμη πα έχουμε. Silent scan. Ξέρετε, τα έχουμε πει, είμαστε στην κόψη του ξεραφιού. Κάποιος λέει μην πιστεύετε τις δημοσκοπήσεις. Τι να πιστεύουμε, τις καφετζούδες τότε? Τι, να κάνουμε, να γίνουμε ιονοσκόποι? Πες μας έναν τρόπο να ενημερώνουμε τους ανθρώπους και θα τον ακολουθήσουμε πραγματικά, αν έχει περιεχόμενο. Τι άλλο έχουμε στα χέρια μας δηλαδή? Όταν λέμε δημοσκόπηση και αναφέρουμε ποιος την κάνει, όποιος θέλει να δει τι σημαίνει δημοσκόπηση, ψάχνει να δει αν είναι της Wall Street Journal, τι είναι, φιλοδημοκρατική ή φιλορεπουμπλικανική. Αν είναι το New York, τότε είναι έτσι. Αν είναι... Άρα, όταν λέμε την πηγή, δίνουμε τη δυνατότητα, μερικές φορές το λέμε και εμείς οι ίδιοι δηλαδή. Δεν έχουμε άλλο εργαλείο, παιδιά. Είμαστε 20 τόσες μέρες πριν τις εκλογές. Από τις εκλογές αυτές κρίνεται η τύχη της ανθρωπότητας. Τι να κάνουμε δηλαδή, δεν πρέπει να αναφερόμαστε? Πέστε μου άλλο τρόπο. Εν πάση περιπτώσει, επειδή εκεί είναι στην κόψη του ξεραφιού, στήθος με στήθος, πραγματικά δηλαδή, θρίλερ θα έλεγα, οι σύμβουλοι της Κάμαλα Χάρις της έκαναν μια πρόταση. Όπως ο Τραμπ είχε χρησιμοποιήσει τον ηλικιακό παράγοντα εις βάρος του Μπάιντεν και τελικά τον νίκησε, τον οδήγησε σε αποχώρηση, έτσι και η Κάμαλα Χάρις, 58 ετών η ίδια νομίζω, να αναδείξει το ηλικιακό της πλεονέκτημα έναντι του Τραμπ και να τον οδηγήσει στην ήττα. Τι έκανε λοιπόν? Έβγαλε τον φάκελο τον ιατρικό της. Επίσημα τον έδωσε στη δημοσιότητα το επιτελείο της. Αυτή είμαι, λέει. Μόνο μερικές αλλεργίες έχω, που είναι εποχιακές, εντάξει όλοι έχουμε, και τίποτα άλλο, δεν έχει τίποτα άλλο. Και λένε οι γιατροί είναι σε θέση να ανταποκριθεί στα καθήκοντά της. Καλούν τώρα και τον Τραμπ, βγάλε και εσύ το φάκελό σου. Τώρα ο Τραμπ όταν χτυπήθηκε με τη σφαίρα, τότε είχαν βγει και είπαν ότι είναι ικανός και τα λοιπά. Εν πάση περιπτώσει είναι αυτό ένα θέμα που παίζει στις ΗΠΑ και επειδή βρισκόμαστε εκεί που... λέει ο γιατρός της Χάρις. Ο Δόκτωρ Σίμος ανέφερε ότι οι αλλεργίες της Χάρις είχαν αντιμετωπιστεί καταλήλως με φαρμακευτική αγωγή. Κνίδωση ή εξανθήματα ήταν σποραδικά και παροδικά, χωρίς να φαίνεται ότι προκλήθηκαν από συγκεκριμένη ευπάθεια, ούτε σχετίζονταν με άλλα συμπτώματα και αντιμετωπίστηκαν καλώς με αντιχισταμινική θεραπεία. Κνίδωση. Κνισμός είναι το ξύσιμο, η φαγούρα, έτσι. Στα ποντιακά
δεν λέμε έχω φαγούρα, λέμε κνέσκουμε από τον κνισμό, για να δείτε πόσο διατηρείται η ομηρική, η αρχαία ελληνική γλώσσα, ιδιαίτερα στον Πόντο. Και ένας από την Κύπρο μου έγραψε, ότι Παφίτης, ότι όρος λέγαμε και εμείς το δάσος στην Κύπρο. Είναι απίστευτο. Αυτό δείχνει την ενότητα του ελληνισμού. Δηλαδή δύο κοινότητες που δεν επικοινώνησαν ποτέ, διατήρησαν τις ίδιες λέξεις και άλλες πολλές, υπάρχουν πολλές ομοιότητες. Όρος λένε το δάσος στον Πόντο, όρος λένε το δάσος και σε κάποιες περιοχές της Πάφου. Πάφος, δύναμη. Δύναμη. Λοιπόν, τι άλλο? Το αμερικανικό περιοδικό για την αδυναμία του Ισραήλ απέναντι στο Ιράν. Το αμερικανικό περιοδικό National Interest αναγνώρισε ότι η Χεσμπολάχ διαθέτει σημαντικά όπλα και τόνισε ότι το Ισραήλ από μόνο του δεν θα μπορέσει να αντιμετωπίσει το Ιράν. Και λέει ότι το Ισραήλ πρέπει να είναι προσεκτικό για τις συνέπειες της κυριαρχίας του στην περιοχή. Βρίσκεται στα σταυροδρόμια να μην ξεφύγει η κατάσταση. Καμπανάκια. Και εμείς τα είπαμε αυτά. Υπουργός Άμυνας τον είπα. Επανέλαβα στον Γκάλαντ ότι επιβεβαιώνουμε τη σταθερή, διαρκή και ξεκάθαρη δέσμευση των ΗΠΑ στην ασφάλεια του Ισραήλ. Ντόναλντ Τραμπ. Αυτό θέλω να ακούσετε τις λέξεις. Ακούστε. Τώρα, πέρα από το τι άποψη έχουμε για τον Τραμπ ο καθένας, δικαιούται να έχει ό,τι θέλει ο καθένας, ο Τραμπ διατέλεσε πρόεδρος και έχει επιτελείο και έχει ανθρώπους που ήταν στην εθνική ασφάλεια, υπηρεσίες πληροφοριών. Δεν πιστεύω ότι τα λέει αυτά για ψήφους ή ότι προσπαθεί να τρομοκρατήσει τον κόσμο. Κάτι ξέρει. Στους επόμενους 3 με 4 μήνες θα ξεσπάσει ο τρίτος παγκόσμιος πόλεμος. Ο ρεπουμπλικανός υποψήφιος για την προεδρία, τον Ντόναλντ Τραμπ, εξέφρασε φόβους ότι μπορεί να ξεσπάσει τρίτος παγκόσμιος πόλεμος στους επόμενους 4 μήνες. Σε συγκέντρωση υποστηρικτών του στην Καλιφόρνια, όπου δεν είναι πολύ δυνατός εκεί, εξήγησε ότι η αιτία της σύγκρουσης μπορεί να είναι οι πολιτικές των δημοκρατικών που ηγούνται της αμερικανικής κυβέρνησης, Biden και Κάμαλα Χάρις. Ο υποψήφιος για την προεδρία υποσχέθηκε ότι αν εκλεγεί θα είναι σε θέση να επιλύσει τις συγκρούσεις στην Ουκρανία και τη Μέση Ανατολή σε ελάχιστο χρονικό διάστημα. Η ανησυχία μου για τους επόμενους 3 ή 4 μήνες είναι ότι θα βρεθούμε σε παγκόσμιο πόλεμο λόγω των ανθρώπων που έχουμε στην κυβέρνηση, είπε ο Τραμπ. Και ο υποψήφιος αντιπρόεδρος τον είπα, J.D. Vance, με τους Ρεπουμπλικάνους, αναφερόμενος στους Αμερικανούς που αρνούνται να κάνουν παιδιά λόγω της κλιματικής αλλαγής, είπε: «Βλέπω αυτήν την παθολογική δυσαρέσκεια προς τα παιδιά στην αμερικανική κοινωνία και προβληματίζομαι». Τι είναι αυτό τώρα, καινούριο κόλπο είναι? Silent scan. Έχει χάσει πάνω από το μισό της έκτασης που είχε καταλάβει ο Ουκρανικός στρατός στο Κούρσκ. Άμα γυρίσετε πίσω και δείτε πότε ξεκίνησε η επίθεση στο Κούρσκ και δείτε 2-3 εκπομπές, θα καταλάβετε τι ακριβώς είχαμε πει. Ότι οι Ουκρανικές δυνάμεις πέτυχαν μία τακτική νίκη, η οποία έχει επιπτώσεις και στο εσωτερικό της Ρωσίας και διεθνώς. Φάνηκαν οι τρύπες που έχει η Ρωσία στην αμυνά της. Αλλά δεν υπήρχε στρατηγικός στόχος. Και τώρα φαίνεται ότι θα τους πετάξουν έξω και τι έχει μείνει? Μερικές χιλιάδες κορμιά Ουκρανών στο έδαφος της Ρωσίας, έχουν μείνει μερικές εκατοντάδες τεθρακισμένα οχήματα, άλλα οχήματα και άρματα στο έδαφος της Ρωσίας, κατεστραμμένα, και θα μείνουν και ορισμένες πόλεις που έχουν χάσει οι Ουκρανοί, επειδή εκεί πήγαν μπορεί και 20.000 άνθρωποι, που αντί να είναι στο Κούρσκ έπρεπε να υπερασπίζονται τις πόλεις που χάνουν τη μία μετά την άλλη. Τα είπαμε αυτά από την πρώτη μέρα, προσέξτε. Από την πρώτη μέρα και απορώ. Ποιοι σχεδιάζουν? Καλά, έχουμε πει και για τις πεδαριώδεις εγκληματικές επιχειρησιακές τακτικές που ακολούθησαν οι Ρώσοι στην Αργή, εκείνα τα απλώματα, τα μακρινάρια, κάτι φάλαγγες 35 χιλιόμετρα, όλα αυτές τις ανοησίες, αλλά και αυτό ήταν μια επιχειρησιακά μια καθαρή ανοησία. Και τώρα προσπαθούν να το κουκουλώσουν. Δεν κουκουλώνονται αυτά. Πάμε να δούμε. Καταρχάς ο Ερντογάν σχεδιάζει να έχει συνομιλίες διμερείς
με τους προέδρους της Ρωσίας, της Κίνας και της Ινδίας στο Καζάν, στο περιθώριο της Συνόδου Κορυφής των BRICS. Αυτό 2022 τώρα. Η Ρωσία βήμα-βήμα θα επισκευάσει και θα ξαναχτίσει ό,τι καταστράφηκε στις νέες και παραμεθόριες περιοχές, στις νέες και στις παραμεθόριες περιοχές, είπε ο Πούτιν. Δηλαδή, στις νέες περιοχές που καταλαμβάνει ο ρωσικός στρατός, ό,τι είναι καταστραμμένο θα το κτίσουμε ξανά, λέει, και στις παραμεθόριες Κούρσκ και τα λοιπά, Μπελγκορότ, θα τα επισκευάσουμε, καθησύχασε τους πολίτες. Τώρα, οι ρωσικές δυνάμεις επιχείρησαν να αποθήσουν ουκρανικά στρατεύματα από θέσεις τους στο Κούρσκ, αλλά οι ουκρανικές δυνάμεις κρατούν τις θέσεις τους, δήλωσε ο Ζελένσκι. Αναφορικά με την επιχείρηση στο Κούρσκ, η Ρωσία προσπάθησε να αποθήσει τις δυνάμεις μας από τις θέσεις τους, αλλά κρατάμε τις καθορισμένες γραμμές, είπε ο Ζελένσκι στο καθιερωμένο από την αρχή του πολέμου βραδινό βιντεοσκοπημένο μήνυμα του. Κάθε βράδυ έχει ένα μήνυμα. Τώρα, οι Ρώσοι ανακατέλευαν 24 από τους 38 οικισμούς που είχαν καταλάβει οι Ουκρανοί στο Κούρσκ. Ρωσικές στρατιωτικές πηγές ισχυρίστηκαν ότι έως τις 11 Οκτωβρίου ανακατέλαβαν 24 οικισμούς από τους 38. Άλλες πηγές λένε ότι έχουν ανακαταλάβει 19 από τους 38. Ο επικεφαλής του Κέντρου Αντιμετώπισης Παραπληροφόρησης της Ουκρανίας του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας και Άμυνας, υπουργός Αντρέη Κοβαλέγκο, δήλωσε χθες ότι οι ρωσικές δυνάμεις συνέχισαν να δεσμεύουν ρωσικά στρατεύματα σε επιθέσεις στην περιοχή του Κούρσκ, αλλά δεν είπε δεν χάσαμε τίποτα. Τώρα, ο Ουκρανικός στρατός αποχωρεί από το Τορέτσκ. Να το ξαναπούμε ότι ελέγχει ο ρωσικός στρατός στο 50 με 60% του Τορέτσκ. Υπάρχουν 3 κομβικές πόλεις. Μετά ήταν 4, έπεσε το Βουγλεντάρ. 3, Τσένσιβιάρ, βορρά. Στο κεντρικό είναι το Ποκρόβσκ και νότια είναι το Τορέτσκ και πιο νότια ήταν το Βουγλεντάρ. Το Βουγλεντάρ έπεσε. Το Τορέτσκ 50-60% λένε εδώ ότι αποχωρούν τα ουκρανικά στρατεύματα και μετά μένουν 2, το Ποκρόβσκ και το Τσένσιβιάρ. Εάν πέσουν και αυτά τα 2, τότε είναι δύσκολο να κρατηθεί ο Ουκρανικός στρατός ανατολικά του Δνίπερου σε αυτή την περιοχή, από την περιοχή αυτή προς τα βόρεια. Washington Post. Οι Ρώσοι απέκτησαν τα τερματικά Starlink για να βελτιώσουν το συντονισμό μάχης. Οι ρωσικές δυνάμεις βασίζονται στα τερματικά Starlink που αποκτήθηκαν παράνομα, από την αγορά δηλαδή, τα πήρε ο άλλος, πάρτε του και τα δώσαν στους Ρώσους, για να βελτιώσουν το συντονισμό μάχης και την αποτελεσματικότητα στα μέτωπα της Ανατολικής Ουκρανίας. Για δεύτερη συνεχόμενη μέρα ένα ρωσικό αναγνωριστικό αεροσκάφος Αντόνοφ 30 έκανε πτήσεις πάνω από το Ιντλίπ και από την περιφέρεια Χαλεπίου, εντοπίζοντας τις θέσεις της Χαγιάτ Ταχρήρ Σαμ, δηλαδή του παρακλαδιού της Αλ-Κάιδα σε αυτή την περιοχή. Πιθανόν για να είναι εκεί κάτι σχεδιάζουν. Το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε σήμερα ότι οι στρατιωτικές δυνάμεις του ελέγχουν τον οικισμό Μιχαήλιβκα στην Ανατολική Ουκρανία. Μετάδοσε το ΡΙΑ Νοβόστι, το Reuters δεν μπόρεσε να διασταυρώσει. Η Ρωσία εξαπέλυσε 68 μη επανδρομένα αεροσκάφη και 4 πυράβλους. Τα 31 τα κατέστρεψε αντιαεροπορική άμυνα και τα 36 τα κατέριψαν με ηλεκτρονικά αντίμετρα. Μόνο ένα τους ξέφυγε. Ο Σόλτς. Θα σταματήσουμε να δίνουν... δεν απάντησε στο αίτημα. 2 αιτήματα είχε ο Ζελένσκι, τον συνάντησε. 1, να γίνει μέλος του ΝΑΤΟ η Ουκρανία, είναι στο σχέδιο νίκης, και 2, να δώσει το OK για να χρησιμοποιεί τους πυράβλους Τάουρους σε βάθος στη Ρωσία. Ο Σόλτς δεν είπε ούτε ναι ούτε όχι. Εν πάση περιπτώσει, η πηγή της Bild ανέφερε ότι η απόφαση του Biden να αναβάλει τη συνάντηση για την Ουκρανία στο Ραμστάιν ήταν απλώς μια δικαιολογία ο τυφώνας Μίλτον. Δεν ήθελε τώρα να πάρει αποφάσεις προεκλογικά για να μην της χρεωθεί οι χάρες και να μην της
εκμεταλλευτεί ο Τραμπ. Και επίσης εδώ υπάρχει ένα άρθρο του Κάρλο Μασάλα, στρατιωτικός εμπειρογνώμονας και καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Bundeswehr του Μονάχου, ο οποίος λέει ότι ο Ζελένσκι δεν έχει προχωρήσει ούτε ένα βήμα από τις δύο βασικές απαιτήσεις του σχεδίου νίκης του και ως εκ τούτου η ευρωπαϊκή περιοδία για την Ουκρανία ήταν αποτυχημένη. Επίσης η Bild, επικαλούμενη ειδικές πηγές, λέει ότι το Γερμανικό Υπουργείο Άμυνας πιστεύει ότι δεν μπορεί η Ουκρανία να κάνει αντεπίθεση το 2025 και δεν θα της δώσουν τα Leopard 2, θα σταματήσουν να τα δίνουν. Εδώ υπάρχει ένα σημαντικό άρθρο ομάδας πολιτικών. Σε αυτήν είναι και ο Winfried Herrmann, υπουργός μεταφορών της Βάδης Βιντεβέργης και μέλος του κόμματος των Πρασίνων, της Baerbock δηλαδή, η οποία είναι αναφανδόν υπέρ του να δίνουν όπλα, και λένε στο άρθρο ομάδα πολιτικών οι πολιτικές των δυτικών χωρών απέναντι στη Ρωσία είχαν το αντίθετο αποτέλεσμα, ενίσχυσαν τη Ρωσία και αποδυνάμωσαν τη Δύση. Η προμήθεια όπλων στην Ουκρανία και οι κυρώσεις δεν οδήγησαν σε επιτυχία. Αντίθετα, η οικονομική και πολιτική ζημιά αποδείχθηκε μεγαλύτερη για τις χώρες που επέβαλαν περιορισμούς παρά για τη Ρωσία. Ο Πούτιν δεν έγινε ασθενέστερος, στρατιωτικά και οικονομικά, αλλά ισχυρότερος. Και η Ρωσία δεν είναι απομονωμένη σε διεθνές επίπεδο. Τονίζεται στο άρθρο τους που δημοσιεύτηκε στο Frankfurter Rundschau. Οι δυτικές κυβερνήσεις, ειδικά η ομοσπονδιακή κυβέρνηση, πρέπει να αλλάξουν στρατηγική. Οι αναστολές της σκέψης και της συζήτησης πρέπει να σπάσουν. Τα είπαμε αυτά. Επίσης, αυτά τα είπαμε την πρώτη μέρα. Ότι όταν υπάρχουν δύο συναλλασσόμενοι, δεν έχει σημασία τι δίνει και τι παίρνει ο ένας. Και ο ένας βάζει εμπάργο στον άλλον, στην ουσία κάνει ζημιά και στον εαυτό του. Διότι στερεί από τον εαυτό του τη δυνατότητα εμπορίου. Και όταν στερείς τη δυνατότητα εμπορίου, έχεις εκ των πραγμάτων ζημιά. Και όταν ο άλλος που έχει το πετρέλαιο μπορεί να το πουλήσει και σε άλλον, και εσύ το παίρνεις το πετρέλαιο διπλάσια και το φυσικό αέριο τριπλάσια και πενταπλάσια τιμή, ποιος χάνει? Δηλαδή τα είπαμε την πρώτη μέρα αυτά. Απορώ δηλαδή. Κάτι γίνεται. Τι να πω, δεν ξέρω. Στην Ταϊβάν έχουν συναγερμό γιατί ένα αεροπλανοφόρο της Κίνας θεάθη νοτίως του νησιού. Κάτι γίνεται και εκεί, κρατήστε το γι' αυτό. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Καλή νύχτα, καλή Κυριακή και από Δευτέρα, από αύριο τα λέμε και πάλι. Γεια σας. Οι ανώτεροι αξιωματούχοι των μυστικών υπηρεσιών ανέκριναν τον ταγματάρχη για τις συνθήκες κάτω από τις οποίες κατόρθωσαν οι Κενιάτες πράκτορες να απαγάγουν τον Κούρδο ηγέτη και τελικά να βρεθεί στα χέρια της ΜΙΤ και στα κελιά του νησιού Ήμραλη.